Καλησπέρα. Σε αυτό το βιντεάκι θα παρακολουθήσουμε ένα demo της εφαρμογής Dynamic Schedule. Εδώ βλέπουμε το login της εφαρμογής και επίσης και επιλογή για το Register σε περίπτωση που ο χρήστης δεν έχει λογαριασμό. Για το βιντεάκι θα λογκάρουμε με κάποιο στατικό λογαριασμό που έχουμε. Εδώ βλέπουμε τα μαθήματα όπου ο χρήστης μπορεί να επιλέξει για να παρακολουθήσει το πρόγραμμά του. Για παράδειγμα, επιλέγουμε ασφάλεια και τεχνητή νοημοσύνη και πατάμε την επιλογή Schedule για να δούμε τα μαθήματα πάνω στο πρόγραμμα. Όπως βλέπουμε, στο πρόγραμμα υπάρχουν μόνο τα μαθήματα που έχουμε επιλέξει. Αν πατήσουμε πάλι το Profile, μπορούμε να επιστρέψουμε και να επιλέξουμε καινούργια μαθήματα. Ξαναπατάμε το Schedule και βλέπουμε ότι υπάρχουν τα μαθήματα που έχουμε μόνο επιλέξει. Εάν πατήσουμε την επιλογή Logout, επιστρέφουμε πίσω στο login επειδή έχουμε κάνει την αποσύνδεση.